Naoko です。Γεια σας, είμαι η Be Happy by Naoko, Happy Life Coach και δασκάλα Reiki από το Τόκιο στην Ελλάδα. Η καθημερινή ζωή είναι χαοτική. Το μυαλό μας είναι απασχολημένο. Νιώθουμε άγχος, πίεση από την τριά και δεν μας φτάνει ο χρόνος κτλ. Το άγχος επηρεάζει τα συναισθήματά μας. Έτσι αποφάσισα να δημιουργήσω αυτό τον διαλογισμό θεραπείας με Reiki. Ας πάρουμε μία ανάσα για να συνειδητοποιήσουμε ποιοι είμαστε πραγματικά. Ελπίζω αυτός ο διαλογισμός να σε οδηγήσει στην τέταρτη διάσταση. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή, να το μοιραστείς και θα πατήσεις like. Ας ξεκινήσουμε. Δώσε προσοχή στον αληθινό σου εαυτό. Κάθισε ήσυχα και πάρε μερικές βαθιές ανάσες. Κλείσε τα μάτια σου. Χαλάρωσε το σώμα και το μυαλό σου. Νιώσε τον καθαρό αέρα. Δώσε προσοχή στην ύπαρξή σου. Πριν ξεκινήσεις τη μέρα σου, πριν να αρχίσεις να κινείσαι, το μυαλό σου ήδη κινείται στις μορφές σαν σκέψεις, συναισθήματα, κριτικές, σχέδια και κάνεις προβλέψεις. Παρατήρησε ήσυχα. Δες αν μπορείς να ξεχωρίσεις την ενέργεια του νου σου από την ύπαρξή σου. Δεν μπορείς να έχεις σκέψεις χωρίς επίγνωση. Υπάρχεις σταθερά. Ο αριθμός εαυτός σου και η επίγνωσή σου είναι το ίδιο. Είσαι εδώ, μέσα στην ηρεμία. Δεν χρειάζεται να ξεχάσεις τα συναισθήματά σου ή να σταματήσεις να σκέφτεσαι. Απλώς παρατήρησε τα με ουδετερότητα. Απλώς υπάρχεις. Παρατήρησε. Αν πεις «Α,
μπορείς να ακούσεις τον εαυτόν σου να μιλάει. Αυτή είναι η παρατήρηση. Μην πλεκτείς, απλώς συνειδητοποίησέ την. Τώρα δώσε προσοχή στο χώρο που οι περισσότεροι άνθρωποι αγνοούν. Ο χώρος υπάρχει πριν έρθει ο θόρυβος. Υπάρχει πριν, κατά την διάρκεια και μετά από κάθε ήχο. Απλώς να ξέρεις πως αυτός ο χώρος δεν δημιουργεί τίποτα από μόνος του. Είναι απλώς εκεί. Αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι οι σκέψεις σου βγαίνουν από τις προσωπικές σου εμπειρίες. Τι πρέπει να κάνω, τι θα κάνω, τι να διαλέξω. Όλες αυτές είναι προσωπικές σκέψεις. Δημιουργούνται από το μυαλό σου. Ο αριθμός σου εαυτός δεν έχει προσωπικότητα ούτε ιστορία. Είναι σαν η σιωπή, το κενό, το σύμπαν και η γαλήνη. Απλώς υπάρξει. Υπάρξει χωρίς ανθρώπινες σκέψεις. Καθαρή υπάρξη. Μείνε εκεί και απλώς υπάρξε. Ο αριθμός σου εαυτός είναι πάντα εδώ μαζί σου. Ό,τι και αν συμβεί γύρω σου. Δώσ' του προσοχή. Απλώς νιώσε τον.
δεν είναι ο αέρας γύρω σου. Ο πραγματικός σου εαυτός δεν περιμένει να χαλαρώσεις, να εμφανιστεί. Είναι πάντα εκεί. Ξεχώρισε την ύπαρξη από το μυαλό σου. Δες την διαφορά. Δεν χρειάζεται να ελέγξεις τη σκέψη σου. Απλώς ενώσου με την ύπαρξή σου. Τα συναισθήματα και οι σκέψεις αποδυναμώνονται και σιγά σιγά χάνουν το νόημά τους. Αν μένεις στον ανθρώπινο ρόλο σου, οι σκέψεις σου αυτά θα καθορίζουν τα συναισθήματά σου. Αν μένεις στον αληθινό εαυτό, τίποτα δεν έχει σημασία. Το μυαλό πάντα αλλάζει. Είναι απασχολημένο. Παίζεις συνεχώς ρόλους στην προσωπική σου οθόνη. Όμως η συνειδητοποίηση της σταθερής σου ύπαρξης, του αληθινού εαυτού, ο αληθινός εαυτός είναι απόλυτη. Αν μένεις στον πραγματικό σου εαυτό, θα βιώσεις την δική σου ειρήνη. Μη μπλέκεσαι με τις σκέψεις σου. Απλώς παρατήρησέ τις. Μείνε με τον αληθινό εαυτό σου. Να ξεασκήσεις αυτό τον διαλογισμό για να γίνεις ο αληθινός σου εαυτός. Ο αληθινός εαυτός είναι γαληνός, ενώ οι σκέψεις είναι κίνηση. Κράτα την γαλήνη σου τώρα. Ο αληθινός σου εαυτός είναι εδώ μαζί σου. Άνοιξε τα μάτια σου αργά.
Ευχαριστώ πολύ που άκουσες μέχρι το τέλος. Αν σου αρέσει αυτός ο διαλογισμός, να κάνεις εγγραφή, κοινοποίηση και πατήσεις like. Μου δίνεις θάρρος να φτιάξω περισσότερα. Για να μάθετε περισσότερα, επισκεφτείτε www.behappybynaoko.gr. Καθένας έχει το σύμπαν μέσα. Μόλις το αναγνωρίζει, αισθάνεσαι καλύτερα. Ελπίζω αυτό το βίντεο ήταν χρήσιμο για σένα. Ευχαριστώ πολύ. Ευλογίες σε όλους.